quel che sarà. Non mi dire d'aspettare il domani che verrà. È una porta che tu chiudi fra me e te. Se stasera ti decidi a rispondermi di sì, i domani che verranno li dedico solo a te. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa quel che sarà. Nasce il giorno muore e la notte porterà l'incertezza del domani, chissà, chissà. Basta un desiderio solo a non farti riposare. È una pulce sul lenzuolo che dormire non ti fa. Meglio stasera che domani, ormai domani chi lo sa. Πέτρο, σου έχει τύχει ποτέ να νομίζεις ότι μια στιγμή της ζωής σου την έχεις ξαναζήσει? Αρκετές φορές. Λοιπόν, εμένα μου φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή την έχω ξαναζήσει. Δεν το πιστεύω. Τι ήταν αυτό? Κουδούνι. Περιμένεις κανέναν? Ελπίζω να βγω ψεύτερα, αλλά να νομίζω ότι ήρθε ο άντρας μου. Μα πώς, πότε? Σήκω και κρύψου στην τουλάπα. Έλα, ντύσου και κρύψου στην τουλάπα. Πάω να δω εγώ. Ποιος είναι? Η Μανούλα. Μόνο γιατί με γέννησες. Μισό λεπτό, ανοίγω. Η μάνα μου είναι. Η κυρία Ραγιά. Όχι, η Ντυραγκάντη. Άντε, πάρ' τα ρούχα σου και πήγαινε στο μπάνιο. Τι να κάνω? Θα ντυθείς, θα περιμένεις λίγο και μετά θα βγεις. Δήθεν ότι είχες έρθει για μια δουλειά. Είχα δουλειά στο μπάνιο. Όχι, παιδί μου, μαζί την είχαμε τη δουλειά, αλλά μετά πήγες και στο μπάνιο. Α, μάλιστα. Άντε. Καλέ, γιατί έκανες τόση ώρα να μ' ανοίξεις? Γιατί... Εσύ τι θες τέτοια ώρα εδώ? Εδώ είναι και πολύ αργά, ήμουνα εδώ δίπλα στη Ραχήλ και έφαγα του σκασμού. Καλέ, τι είναι αυτά εδώ? Τα πια? Τα σπασμένα. Σπασμένα. Ποιος τα έσπασε? Εγώ. Ήρθα στο κέφι και τα έσπασα. Έτσι από μόνη σου? Γιατί δεν έχεις ικανή. Α, ορίστε και τώρα, άμα θέλεις πάω, να. Ορίστε. Μπούλα, είσαι καλά? Μια χαρά είναι. Μπούλα, νομίζω ότι η έλλειψη του άντρα σε έχει χτυπήσει πολύ στα νεύρα. Ναι, μαμά μου, αυτό θα είναι. Αυτό είναι. Δεν σε βλέπω καλά, Μπούλα. Καθόλου καλά, κορίτσι μου. Μη φωνάζεις, μαμά. Δεν είμαστε μόνες εδώ μέσα. Δεν είμαστε μόνες. Όχι, έχω μια σημαντική επίσκεψη. Πού είναι η επίσκεψη? Στο μπάνιο. Ποιος είναι? Ένα πολύ σημαντικό πρόσωπο από το κανάλι. Δημοσιογράφος? Και εκφωνητής. Α, σε επισκέπτεται τώρα και στο σπίτι ο κύριος Αθανασιάδης. Ναι, άμα υπάρχει κάποιο επίγον πρόβλημα. Καλησπέρα, κυρία Ραγιά, τι κάνετε? Καλησπέρα, παιδί μου. Εσείς τι κάνετε? Ας τα λέμε καλά, ας τα λέμε καλά. Χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω. Ήρθα εδώ τέτοια ώρα γιατί είχα κάποια δουλειά με την Άννα. Όλο δουλειές. Όλο δουλειές έχετε. Ναι, τώρα όμως τελείωσα και ετοιμαζόμουν να φύγω. Όχι από τώρα. Καθίστε λίγο να σας δω κι εγώ. Να καθίσω. Βλέπω, κυρία Αθανασιάδη, η συνεργασία σας με την κόρη μου προχωράει όλο και περισσότερο. Ναι, στην αρχή υπήρχαν κάποιες αντιθέσεις με την Άννα. Αλλά απεσοβήθησαν όλες από ό,τι βλέπω. Ναι, βέβαια, απεσοβήθησαν όλες. Υποχώρησε η Άννα, υποχωρήσατε κι εσείς. Προς χάριν της δουλειάς. Σωστά. Πάνω απ' όλα το κανάλι. Βέβαια, για το κανάλι πασχίζουμε όλοι. Πασχίζετε όμως πάρα πολύ, κυρία Αθανασιάδη. Τέτοια ώρα νύχτα και ακόμα δουλεύετε. Θα πάθετε καμιά υπερκόπωση. Ξέρετε, κυρία Ραγιά, στη δουλειά μας παρουσιάζονται συνεχώς προβλήματα. Ναι, λείπει και ο γαμπρός μου αυτό τον καιρό από το κανάλι και έχει πέσει όλο το βάρος στις πλάτες σας. Ναι, λείπει και ο Γιάννης. Γι' αυτό και εσείς βαράτε διπλοβάρδια στη θέση του, Μα οποιοδήποτε συνάδελφος και να έλειπε, το ίδιο θα έκανα. Θυσία γίνεστε για την ενημέρωση του κοινού. Βλέπετε, η δουλειά μας δεν έχει ωράριο. Το βλέπω, κυρία Αθανασιάδη, το βλέπω. Μα και οι ειδήσεις, ξέρετε, είναι ένα πράγμα ζωντανό και γεμάτο απρόβλεπτα. Και η ζωή είναι γεμάτη απρόβλεπτα. Δυσάρεστα απρόβλεπτα. Επιτέλους μόνες. Ναι.
Και τώρα θα φύγεις κι εσύ και θα μείνω τελείως μόνο. Όχι πριν μου δώσεις τις απαραίτητες εξηγήσεις. Μαμά, μην με κουράζεις άλλο. Τι θα κάνεις τώρα, Μπούλα? Θα το έχεις δίπορτο? Καθόλου δεν θα το έχω δίπορτο. Και τι θα κάνεις? Μην κοιτάς, τώρα είναι ο Γιάννης στο νοσοκομείο. Και μπορείς να δέχεσαι διάφορες επισκέψεις. Το πολύ σε μια εβδομάδα θα είναι πίσω. Τι θα κάνεις? Θα δω τι θα κάνω. Μη φέρνεις την καταστροφή. Δεν τη φέρνω εγώ την καταστροφή. Μόνη της έρχεται. Έρχεται σε μια εβδομάδα. Το πολύ. Γι' αυτό σας λέω, κύριε Αθανασιάδη. Άστο πια αυτό το κύριε Αθανασιάδη. Μίλα μου στον Ενικό. Α, πώς θες. Γι' αυτό σου λέω, Πέτρο μου, πρέπει να πάει να τον δεις. Όλος ο κόσμος έχει περάσει από το νοσοκομείο να τον δει και μόνο εσύ δεν πήγες. Του έστειλα λουλούδια. Αχ, τώρα λουλούδια. Δεν το βρίσκεις αυτό λιγάκι έτσι ψυχρό, λιγάκι αντισυναδελφικό? Τώρα με το Γιάννη δεν είμαστε και καλύτεροι φίλοι. Να το, ίσα-ίσα να γίνεται. Και έτσι θα σβηστεί κάθε συννεφάκι που υπάρχει στη σχέση σας. Τώρα θα σβηστεί, δεν θα σβηστεί, άστο καλύτερα. Όχι άστο, όχι άστο. Γιατί εδώ που τα λέμε και ο Γιάννης κάποια στιγμή το ψιλοανέφερε αυτό. Τι είπε? Τι είπε? Είπε ότι ο μόνος από το κανάλι που δεν πήγε να τον δει είσαι εσύ. Γι' αυτό, Πέτρο μου, αύριο που θα πάω εγώ θα έρθεις μαζί μου. Δεν μπορώ. Πώς δεν μπορείς? Κάτι παθαίνω μέσα στα νοσοκομεία. Μόλις μπω σε νοσοκομείο, μου έρχεται έτσι μια τάση για λιποθυμία. Γι' αυτό θα πάμε παρέα, Πέτρο μου. Άμα σου έρθει η τάση, θα σε κρατήσω εγώ. Ειλικρινά δεν περίμενα αυτή την επίσκεψη. Μήπως να φύγω? Μα τι λέτε, καθίστε, μου κάνει μεγάλη χαρά που σας βλέπω. Κι εγώ αισθάνομαι μια χαρά, οφείλω να ομολογήσω. Ο Πέτρος από καιρό ήθελε να έρθει να σε δει, μην νομίζεις. Και γιατί δεν ερχόσαστε? Γιατί, δουλειές. Ναι, φοβόταν, ξέρεις, μήπως ενοχλήσει. Αυτό. Μα τι να ενοχλήσει, δεν ήμουν δά και τόσο βαριά. Α, το έλεγα κι εγώ του Πέτρου, αλλά αυτός δεν μ' άκουγε. Δεν την άκουγα. Αλλά οφείλω να πω, κάθε φορά μόλις με έβλεπε με ρωτούσε. Αντί για καλημέρα μου λέγε τι κάνει ο Γιάννης. Τώρα υπερβάλλει η Φούλη. Όχι, πώς υπερβάλλω, αφού έτσι μου έλεγες. Έτσι δεν μου έλεγες? Ναι, έτσι της έλεγα. Η αλήθεια είναι ότι με έχει συγκινήσει το ενδιαφέρον όλων των συναδέλφων και το δικό σας ιδιαίτερα, γιατί πρέπει να ομολογήσω ότι η σύντομη σχέση μας δεν ήταν και τόσο ρόδινη. Δεν πειράζει, θα γίνει τώρα. Ναι, τώρα είναι που θα γίνει σίγουρα. Το πιστεύω, κύριε Αθανασιάδη, γιατί όλο αυτό το διάστημα που έλειψα από τις ειδήσεις σας παρακολούθησα και σας εκτίμησα πάρα πολύ. Καλά, αυτό οφείλεις να το ομολογήσεις. Ο Πέτρος είναι πάρα πολύ καλός. Και η Άννα μου μίλησε με τα καλύτερα λόγια για σας. Καλοσύνη της. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, αγάπη μου. Καλημέρα, Νούλα. Καλημέρα, κυρία Ραγιά. Πώς από εδώ? Ήρθαμε να δούμε το Γιάννη. Η Φούλη επέμενε. Γιατί εσείς δεν θέλατε? Πώς ήθελα, αλλά η Φούλη επέμενε. Α, η Φούλη επέμενε. Καλά, βρε Άννα, τι ύφος είναι αυτό? Είχε ο άνθρωπος την καλοσύνη να έρθει να με δει και εσύ θα του κάνεις ανάκριση. Καλά, δεν με παρεξηγείς, μια κουβέντα είπα. Καλά, τέλος πάντων. Έλα να με κάνεις μάκια. Τι πράγμα? Μάκια. Γιάννη, μπροστά στους ανθρώπους. Γιατί, τι θα πούν οι άνθρωποι, όπως δεν ξέρουν ότι είμαστε παντρεμένοι. Αυτό και αν το ξέρουνε. Έλα να με φιλήσεις. Να έρθω. Μάκια. Αχ, τι ευτυχισμένο ζευγάρι. Κάθε φορά που τους βλέπω, τους ζηλεύω. Εσύ, Πέτρο? Τι πράγμα? Να, εσύ δεν τους ζηλεύεις? Γιατί να ζηλέψω? Λέω, δεν θα ήθελες κι εσύ έτσι μια γυναίκα σαν την Άννα? Την Άννα? Όχι την Άννα, είπα σαν την Άννα. Σαν την Άννα, να το σκεφτώ. Να μην το σκεφτείτε καθόλου. Τι εννοείτε? Γυναίκες σαν την Άννα δεν βρίσκονται κάθε μέρα. Για να το λέτε εσείς, κάτι θα ξέρετε. Καλά, τι συζήτηση είναι αυτή τώρα? Τίποτα, βρε Άννα, μου λέμε ότι έχετε ένα πολύ επιτυχημένο γάμο. Κακό είναι? Καλά σου λέει η Φούλη, γιατί δεν έχουμε ένα πολύ επιτυχημένο γάμο. Ναι, τον έχουμε. Βέβαια, για να πούμε και τη μαύρη αλήθεια, η Άννα είναι το στήριγμα αυτού του γάμου. Ναι, εγώ τον στηρίζω, σαν τον Άτλαντα. Γιατί εμείς οι άντρες, όπως ξέρετε, ορισμένες φορές. Και εμείς οι γυναίκες ορισμένες φορές. Άλλες γυναίκες ναι, εσύ όχι. Καλά σου λέει. Εγώ την Άννα δεν μπορώ να τη φανταστώ με άλλον. Πολύ μικρή φαντασία έχεις. Καθόλου. Εσύ, Πέτρο, μπορείς να τη φανταστείς με άλλον. Μα εγώ δεν την ξέρω και τόσο καλά. Και όσο περισσότερο θα την γνωρίζετε, τόσο θα καταλαβαίνετε ότι έχει δίκιο η Φούλη. Η Άννα είναι πλασμένη για το Γιάννη και ο Γιάννης είναι πλασμένος για την Άννα. Και εσύ είσαι πλασμένη για ξύλο. Βρε Άννα, γιατί ήσουν τόσο εριστική με τη Φούλη και τον Αθανασιάδη? Τι στάση ήταν αυτή? Η δική μου η στάση ή η δική σου? Τι ξαφνικές φιλίες είναι αυτές με τον Αθανασιάδη? Γιατί βρε Άννα, επειδή μιλήσαμε μια φορά σαν άνθρωποι. Εσύ δεν ήθελες να τον δεις? Κάπου. Αυτό το κάποτε δεν ήταν πρωτοχρονιάτικος, πριν 15 μέρες ήτανε. Έχουν συμβεί πολλά από τότε. Χτύπησα, έμεινα μόνος μου, σκέφτηκα. Τι σκέφτηκες, βρε Γιάννη? Σκέφτηκα πόσο μάταια είναι ορισμένα πράγματα. Το κυνήγι της καριέρας, ο ανταγωνισμός. Τώρα εγώ γιατί να ανταγωνίζομαι τον Αθανασιάτη? Τι έχουμε να χωρίσουμε? Όλο και κάτι μπορεί να βρεθεί να χωρίσετε. Τρίχες, τίποτα. Επειδή είναι καλός δημοσιογράφος. Είναι και δεν είναι. Άννα, είσαι πολύ προκατηλημένη εναντίον του. Μπορεί. Εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ ικανός στη δουλειά του. Ή τουλάχιστον τόσο ικανός όσο και εγώ. Ναι, η αλήθεια είναι ότι και οι δυο σας έχετε τον τρόπο να τα καταφέρνετε. Έτσι είναι. Και μην κοιτάς εσύ που είμαι άντρας σου και με αγαπάς και με βάζεις πάνω απ' όλους. Το κοινό τον θέλει εξίσου και τον Πέτρο.
Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι τραβηχτικός. Έτσι είναι, γιατί είναι καλό και συμπαθητικό παιδί. Συγγνώμη, Γιάννη, όλα αυτά τα σκέφτηκες μετά το δυστύχημα? Φυσικά. Μήπως δεν έχεις χτυπήσει μόνο το πόδι, αλλά έχεις χτυπήσει και το κεφάλι? Άννα, πόσο στενά τα βλέπεις τα πράγματα. Μακάρι να έχεις δίκιο εσύ, Γιάννη μου, μακάρι. Λέγε, είπα. Τι να σου πω πάλι, βρε μαμά. Έχεις σχέσεις με τον Αθανασιάδη? Τι εννοεί σχέσεις? Ενώ ήταν στιγμιαίο ή εξακολουθείτε να διαπράτετε το αδίκημα? Καταρχήν δεν έχω κάνει κανένα αδίκημα. Παιδί μου, συνεχίζετε να βλέπεστε? Ναι. Μόνο βλέπεστε? Όχι μόνο. Τι άλλο κάνετε? Κεντάμε, βλέπουμε καλαθάκια. Με κοροϊδεύεις? Τι θες, βρε μαμά, να σου κάνω ακριβή περιγραφή? Όχι, δεν χρειάζεται. Το έπιασα το υπονοούμενο. Αφού το έπιασες, κράτα το, μη σου φύγει. Δηλαδή μου λες ότι ο Αθανασιάδης είναι εραστής σου? Ναι, μαμά, μ' αρέσει και είναι εραστής μου. Χριστέ μου, τι έκφυλα πράγματα ακούω. Κόρη έκανα εγώ ή την Εμμανουέλα? Μαμά, αν δεν σταματήσει τις μπουρδες θα σηκωθώ να φύγω. Μου λες τέτοια πράγματα και να μην αντιδράσω. Για έλα στη θέση μου. Μα δεν έχει τίποτα η θέση σου. Η δική μου η θέση είναι δύσκολη. Δύσκολη θέση που τους έχεις δύο. Για ρώτα και εμάς που δεν έχουμε κανέναν. Εκεί είναι τα δύσκολα. Βρες και εσύ έναν, τι να σου πω πια. Ακούστε λόγια, κόρη προτρέπει η μάνα στην ακολασία. Μα βρε μαμά μου, δεν καταλαβαίνεις. Αυτό που μου συμβαίνει δεν είναι τόσο σπάνιο. Έχει ξανασυμβεί. Βεβαίως. Συνέβη και στη Lady Chatterley. Αλλά αυτή είχε μια δικαιολογία. Τι δικαιολογία? Πρώτα απ' όλα ο άντρας της ήταν παράλυτος και δεν μπορούσε να... Οπότε και η Lady βρήκε ένα ρωμαλαίο ξυλοκόπο και του έδωσε και κατάλαβε. Εσύ ούτε ρωμαλαίο ξυλοκόπο βρήκες, ούτε παράλυτο άντρα έχεις. Μα δεν χρειάζεται πάντα ένας παράλυτος άντρας και ένας ρωμαλαίος ξυλοκόπος. Σωστά, αρκεί μια κόλλα στη Lady. Σιγάρα, μαμά, μια κόλλα στη Λέδη. Ύστερα από τόσα χρόνια γάμου που ο Γιάννης με έχει φλωμό στο κέρατο, αποφάσισα κι εγώ να δοκιμάσω έναν άλλον άντρα. Ναι, αλλά δεν έμεινες μόνο στη δοκιμή. Ξαναδοκίμασες και ξαναδοκίμασες. Πόσες φορές πρέπει πια να δοκιμάσεις για να αποφανθείς? Απεφάνθην. Τι πράγμα? Τον αγαπώ. Να, πάρτα. Και με το Γιάννη? Και αυτόν τον αγαπώ. Ξαναπάρτα να μην στα χρωστάω. Και τι θα γίνει τώρα που ο Γιάννης θα γυρίσει σπίτι? Δεν ξέρω, θα δω. Δες γρήγορα και αποφάσισε. Γιατί κάπως έτσι ξεκινάνε τέτοιες ιστορίες και τελικά γίνονται σύριελ. Άντε, Γιάννη μου, στην υγειά σου. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Καλώς σας βρήκα. Άντε και σιδεροκέφαλος, σιδεροπόδαρος, σιδερένιος θέλω να πω. Γιάννη μου, δεν ξέρεις πόσο μας έλειψες τόσες εβδομάδες. Και σαν δημοσιογράφος και σαν άνθρωπος. Βαλεντίνη, γιατί λες ψέματα? Γιατί καλέ, τραυματίας είναι ο άνθρωπος. Τι μου στοιχίζει να του πω ένα καλό λόγο? Α, δηλαδή Βαλεντίνη μόνο σαν τραυματία με εκτιμάς εσύ. Γιάννη, δεν φαντάζεσαι τι έλεγε όταν ήσουν αρτιμελής. Τώρα εσείς γιατί με καρφώνετε? Εσύ δεν έλεγες, παιδί μου, ότι είναι κέρβερος και ότι σε κυνηγάει όταν λουφάρεις? Ναι, το έλεγα γιατί είναι κέρβερος, αλλά και εσείς είσαστε χειρότεροι. Α, βλέπω μεγάλη τάξη επικρατεί εδώ μέσα. Τακτοποίησα λιγάκι για να σας υποδεχτώ. Ρε Πέτρο, δεν είναι λίγο γελίο να μιλάμε στον πληθυντικό? Μεταξύ μας τώρα. Σωστά, μεταξύ μας. Άστο, μη σε νοιάζει. Στάσου. Ω, παλάκια. Ευχαριστώ. Μήπως να φέρω την καρέκλα να βάλουμε το πόδι πιο ψηλά? Όχι, ευχαριστώ, δεν χρειάζεται. Μια χαρά είμαι έτσι. Ωραία. Αν χρειαστείς κάτι, μη σηκωθείς, πες το μου και θα στο φέρω εγώ. Σε ευχαριστώ. Αυτή τη στιγμή δεν χρειάζομαι τίποτα. Πέτρο, θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη γιατί σε είχα παρεξηγήσει. Ανθρώπινο. Και η γυναίκα μου σε έχει παρεξηγήσει. Νομίζω ότι σε έχει πάρει στραβά. Δεν νομίζω. Βρε, άκουμε που σου λέω, την ξέρω καλύτερα από σένα. Η Άννα δεν σε έχει εκτιμήσει σωστά. Ίσως με τον καιρό αλλάξει γνώμη. Θα τη μιλήσω εγώ. Μη φοβάσαι. Άστο επάνω μου, γιατί είναι κρίμα να δουλεύετε μαζί στο ίδιο γραφείο και να υπάρχει τόση ψυχρότητα. Ναι, είναι κρίμα. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Να ζεσταθούν οι σχέσεις σας. Σωστά. Όσο να πεις ένα ζεσταματάκι το θέλουνε. Η Άννα είναι καλή γυναίκα κατά βάθος. Θα το διαπιστώσεις κι εσύ. Ναι, δεν διαφωνώ. Κάποια στιγμή θα τα βρείτε μεταξύ σας γιατί ταιριάζετε σαν άνθρωποι. Αυτό να μην το θυμηθείς. Λοιπόν, τι νέα από το μέτωπο? Τα χειρότερα, μαμά. Κοντεύω να τρελαθώ. Τουλάχιστον πριν μια εβδομάδα είχα τον ένα στο νοσοκομείο και τον άλλο στο κανάλι. Τώρα τους έχω και τους δύο σε ένα γραφείο. Τα δύο σε ένα, βιντάλ σασούν, wash and go. Μαμά, μην κοροϊδεύεις. Δεν ξέρω τι να κάνω. Εκτός όλων των άλλων έχουν γίνει και πολλοί φίλοι. Τι φίλοι? Ο φίλος των φίλων, κολλητή παιδί μου, φίλοι, πώς το λένε. Ξαφνικά του Γιάννη του έχει προκύψει μεγάλη φιλία για τον Πέτρο. Και σένα ξαφνικά σου προέκυψε? Ελπίζω ο Γιάννης να μην φτάσει εκεί που έφτασα εγώ. Ποτέ δεν ξέρεις. Αχ, μαμά, μην παίζεις με τον πόνο μου. Και ο Πέτρος πώς τη δέχεται αυτή τη φιλία? Στοικά. Τι να κάνει? Καλημέρα. Καλώς το Γιάννη. Τι γίνεται, Γιολάντα? Ας τα λέμε, καλά, εσύ τι κάνεις? Αν έχεις μαγειρέψει τίποτα για μεσημέρι? Να μαγειρέψω γιατί? Γιατί κάλεσα τον Πέτρο να φάμε.
Τι έκανες? Κάλεσα τον Πέτρο. Γιατί? Για να φάτε μαζί, δεν άκουσες? Γιατί να φάμε? Γιατί τρώνε οι άνθρωποι. Καλά, αυτός δεν έχει σπίτι να πάει να φάει μόνος του. Τον κάλεσα να φάμε παρέα. Να τον ξεκαλέσεις. Πώς να τον ξεκαλέσω, δεν μπορώ. Μαζί ήρθαμε. Πετάχτηκε απέναντι να πάρει γλυκά. Δεν μπορώ, παιδί μου, εγώ πυρετό, είμαι άρρωστη. Έχεις πυρετό αυτή τη στιγμή. Όχι, αλλά με έρθει αυτός τα έχω. Αν μπορώ να μάθω γιατί τον αντιπαθείς τόσο πολύ τον Πέτρο. Δεν ταιριάζουν τα χνότα του. Όχι, δεν μπορεί. Για να μην τον θέλει, κάτι πρέπει να της έχει κάνει. Όλο και κάτι θα της έχει κάνει. Μα τι. Τι? Είναι υπερόπτης. Έλα, βρε Ανούλα μου, μια χαρά είναι το παιδί. Ναι, κι εγώ αυτό της λέω, αλλά αυτή δεν τον θέλει. Την ίδια άποψη δεν έχεις και εσύ, βρε Γιολάντα. Βεβαίως το παιδί είναι μια χαρά. Η δική μας είναι η στριμμένη. Σου πάστε, ήρθε ο άνθρωπος. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, πρόσεξε πώς θα φερθείς. Γεια σας. Καλώς τώρα. Γεια σου, Πέτρο. Έφερα Αμερικάνη. Ναι, το βλέπω. Πέρασε, Πέτρο. Πολύ ωραίο το σπίτι σας. Δεν έχετε ξανάρθει? Όχι, δεν έτυχε. Α, Ρε Πέτρο, αμάν, τι κολλήτη λύκια είναι αυτά πια με το Γιάννη. Ήρθε σπίτι, ξανάρθες και βγήκαμε και ξαναβγήκαμε. Δηλαδή, τι διάλογο, οικογενειακοί φίλοι θα γίνουμε. Τι να κάνω, αφού με καλεί ο Γιάννης. Αρνήσου και εσύ μια φορά. Μα έστω και έτσι, βρε. Αν μ' αρέσει που βρισκόμαστε λιγάκι. Δεν βλεπόμαστε πολύ συχνά τελευταία. Έχεις 5 μέρες να έρθει στο σπίτι. Δεν μπορούσα, ήταν σπίτι ο Γιάννης. Γιατί λες ψέματα. Προχτές δεν πήγε να παίξει χαρτιά. Ναι, δεν είχα εγώ όρεξη. Το βλέπεις που δεν είναι μόνο ο Γιάννης το εμπόδιο. Μα τι γίνεται εδώ μέσα. Γιάννη, Άννα, μπορείς να μου πεις τι γίνεται εδώ μέσα. τίποτα. Πώς τίποτα. Απλώς είχαμε μια διαφωνία με την Άννα. Δεν είχατε μία διαφωνία. Κάτι άλλο συμβαίνει ανάμεσά σας. Τι άλλο? Δεν ξέρω. Εσύ θα μου το εξηγήσεις. Δεν είχατε μία διαφωνία. Κάτι άλλο συμβαίνει ανάμεσά σας. Τι άλλο? Δεν ξέρω. Εσύ θα μου το εξηγήσεις. Μα τι να συμβαίνει, βρε Γιαννάκη μου. Για μια είδηση μιλούσαμε. Ποια είδηση. Για το Μητσοτάκη. Και διαφωνούσαμε. Σιγά το πρόσωπο για να διαφωνήσετε κιόλας. Κάτι άλλο έχετε εσείς οι δυο και τρογόσαστε. Τι εννοείς, Γιάννη. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Ανάμεσά σας συμβαίνουν πράγματα που δεν θα έπρεπε. Τι πράγματα? Λοιπόν, θα μιλήσω ανοιχτά. Άννα, έχεις πρόβλημα με τον Πέτρο. Δεν του φέρεσαι τόσο φιλικά όσο θα έπρεπε. Αυτό εννοούσες. Τι άλλο να εννοώ. Ξέρω κι εγώ. Αυτό βεβαίως. Πρέπει να σταματήσει αυτή η φαγωμάρα ανάμεσά σας. Εμείς οι τρεις είμαστε οι πιο βασικοί συντελεστές του δελτίου και πρέπει να είμαστε ενωμένοι σαν γροθιά. Μα δεν υπάρχει γροθιά με 3 δάχτυλα. Τρόπος του λέγει, Πέτρο μου. Δεν μπορεί η γυναίκα μου να μην αισθάνεται φιλικά με τον πιο βασικό μου συνεργάτη. Μα κάνεις λάθος, Γιάννη μου. Όχι. Πρέπει να ξεκαθαρίσετε τη σχέση σας. Καθαρή είναι. Δεν είναι. Άννα, πρέπει να κάνεις κάθε δυνατή προσπάθεια να τα βρείτε με τον Πέτρο. Μαμά μου, κοντεύω να τρελαθώ. Αυτή η αγάπη του Γιάννη για τον Πέτρο θα με στείλει. Αφού ώρες σκέφτομαι ότι ο Γιάννης τα έχει καταλάβει όλα και το κάνει επίτηδες. γιατί επίτηδες? Δεν ξέρω, κάποιο σχέδιο μπορεί να έχει στο μυαλό του. Λες να ξέρει. Πολύ το υποψιάζομαι, μαμά. Δεν μένει παρά να το μάθουμε. Πώς? Θα τον ψαρέψω εγώ. Με ποιο τρόπο? Άστο απάνω μου. Δεν μου λες, το Σάββατο έχει βάρδια. Όχι, μόνο εγώ έχω. Άρα θα είναι μόνος στο σπίτι. Ωραία. Γιολάντα. Άσε με, Χρυσό μου, άσε με. Μα δεν είπα τίποτα. Έρχομαι από την κόλαση. Γιατί, τι έγινε. Πού ήσουν. Ήμουνα στις φίλες μου, της Ροντοπούλου, το σπίτι. Ήμασταν εγώ, η Ροντοπούλου, η Ράνια, η κόρη της. Και εκεί που καθόμαστε στον καναπέ και τα λέγαμε ήσυχα, ήσυχα, χτυπάει η πόρτα και ποιος μπαίνει? Ποιος μπαίνει. Ο γαμπρός της, ο άντρας της Ράνιας. Γεια σου, Σπύρο, του λέμε, Σπύρο τον ελένε. Και αυτός αντί για καλησπέρα, τι είπε? Τι είπε. Αυτού σου μωρή πόρνη, είπε. Εσένα είπε πόρνη. Προς στιγμήν έτσι νόμιζα και ταράχτηκα, αλλά μετά κατάλαβα ότι το έλεγε για τη Ράνια που καθόταν δίπλα μου. Γιατί αλήθωρος είναι. Όχι, εγώ μπερδεύτηκα από μόνη μου. Και μετά. Μετά βγάζει ένα σουλιά τόσο και ορμάει να τη σφάξει. Με το φίλο μου, μωρή πόρνη, με τον καλύτερο μου φίλο. Με κεράτωσες. Πέσαμε στη μέση. Μη, Σπύρο, του λέμε, μη θα γίνει κανένα κακό. Και τι έγινε, την έσφαξε. Γιατί αυτό ήθελες εσύ? Όχι, βρε Γιολάντα, απλώς ρωτάω από ενδιαφέρον. Όχι, δεν την έσφαξε τελικά. Αλλά είδαμε και πάθαμε να το συγκρατήσουμε. Θεέ μου, η Ράνια και φαινόταν τόσο καλή κοπέλα. Μα με το φίλο του. Τώρα με τον ξένο, με το φίλο του ίδιο πράγμα είναι. Πώς, έχει διαφορά. Αυτά τα πράγματα καλό είναι να μην γίνονται. Έλα όμως που γίνονται. Και δεν φταίει μόνο η κόρη. Φταίει και η μάνα που το ήξερε και την κάλυπτε. Α, το ήξερε και η μάνα. Βεβαίως. Και αντί να την πιάσει από το μαλλί και να της πει γύρνα στον άντρα σου, μωρή, της έκανε πλάτες. Τώρα τι φταίει εκεί πέθερα. Μπορεί η γυναίκα να μην ήθελε να επέμβει. Όχι, έπρεπε να επέμβει σε αυτή την περίπτωση. Εγώ αν μάθαινα κάτι τέτοιο για την μπούλα μου, όχι μόνο θα στο έλεγα αμέσως,
Αλλά θα την κούρευα και γουλή. Σαν τη Σινέντο Κόνορ. Όχι και γουλή, βρε Γιολάντα. Καλά, θα τη άφηνα λίγο μαλάκι. Σαν την Άννη Λένοξ, ένα πράγμα. Τώρα μήπως υπερβάλλεις. Όχι, περισσότερο μαλλί δεν τη αφήνω. Σε αυτό το θέμα είμαι άτεγκτη. Του μαλλιού. Όχι καλέ, τη τιμή. Εγώ είμαι κάπως πιο ελαστικός με αυτά. Δηλαδή, εσύ αν μάθαινες κάτι τέτοιο για την Άννα, τι θα έκανες? Τώρα τι ερώτηση είναι αυτή? Ερώτηση κρίσεως. Δεν ξέρω. Το θεωρώ εντελώς απίθανο να κάνει κάτι τέτοιο η Άννα. Ναι, κι εγώ για απίθανο το λέω. Αλλά αν Το αποκλείω. Πρώτα απ' όλα η Άννα δεν ξενοκοιτάει. μπορεί να την ξανακοιτάξουνε. Μα πώς να την ξενοκοιτάξουν, αυτή δεν προκαλεί. Μπορεί να στραβωθεί κανείς. Θα τον αποκρούσει. Κι αν δεν. Το αποκλείω. Καλά κάνεις και το αποκλείς, αλλά τώρα συζητάμε θεωρητικά. Αν έρθει κάποιος και σου πει η μπούλα το και το. Πρώτα απ' όλα δεν πρόκειται να μου το πει κάποιος, θα μου το πει η ίδια η Άννα. Γιατί η ηλίθεια είναι. Όχι βέβαια, απλώς η σχέση μας βασίζεται πάνω στην ειλικρίνεια. Δηλαδή εσύ της τα λες όλα. Όχι, εγώ τις έχω κρύψει μερικά. Τα σπουδαιότερα. Αλλά πιστεύω ότι αν συνέβαινε κάτι τέτοιο στην Άννα, που αποκλείεται, Ναι, μα κι εγώ πιστεύω ότι αποκλείεται. αν συνέβαινε κάτι τέτοιο θα μου το έλεγε από μόνη της, γιατί είναι από τη φύση της έτσι. Ναι, αλλά γίνονται και πράγματα παράφυση. Ναι, δεν λέω, αλλά είναι μια στο εκατομμύριο. Στο δισεκατομμύριο. Και έπειτα μην νομίζεις, δεν χρειάζεται να έρθει κάποιος να σου πει κάτι τέτοιο. Αυτά τα πράγματα τα νιώθεις. Αρκεί να την κοιτάξω ίσια στα μάτια και θα το δω. Είσαι σίγουρος? Μετά από τόσα χρόνια γάμου, αλίμον, την ξέρω την Άννα. Την ξέρεις, την ξέρεις. Την ξέρω απ' έξω και ανακατοτά. Τη διαβάζω σαν ανοιχτό βιβλίο. Κοιμάται τον ύπνο του δικαίου. Είσαι σίγουρη? Απολύτως. Και τότε γιατί τα κάνει όλα αυτά? Γιατί συμπαθεί τον Πέτρο απλά. Λοιπόν, ούτε το είχα φανταστεί ότι μπορεί να έρθουν έτσι τα πράγματα. Και πού είσαι ακόμα? Όσο δεν ξεκαθαρίζεις τη θέση σου, τόσο θα μπλέκεται η κατάσταση. Πόσο μπορεί να μπλέξει ακόμα? Θα δείξει. Άννα, ξέρεις τι σκεφτόμουν σήμερα? Τι σκεφτόσουν, Γιάννη? Ο Πέτρος δεν σου φαίνεται πολύ μοναχικός? Πάλι για τον Πέτρο θα μιλήσουμε. Αμάν, βρε Γιάννη, τι σε έχει πιάσει με τον Πέτρο? Τίποτα δεν με έχει πιάσει, ρε παιδί μου, απλώς σκεφτόμουν. Παντρεμένος δεν είναι, τηλεφωνήματα από γκόμενες δεν δέχεται. Μπορεί να του έχει πει να μην τον ενοχλούν στη δουλειά. Μπα, δεν έχει κάτι μόνιμο αυτό τον καιρό. Μην είσαι τόσο σίγουρο. Αν έχει τι, την κρατάει κρυφή. Μπορεί να έχει του λόγου του. Τι λόγους να έχει, ελεύθερος άνθρωπος είναι. Μπορεί να μην είναι εκείνη ελεύθερη. Έλα, μωρέ, Άννα μου, συνέχεια βγάζει σενάρια από το μυαλό σου. Όχι, παιδί μου, στο λέω γιατί μπορεί και να συμβαίνει. Και αν συμβαίνει τι, απλώς θα την πητάει πότε. Γιάννη, σε παρακαλώ να εκφράζει πιο κόσμια. Γιατί σε πείραξε? Όχι, αλλά δεν μπορεί να μιλά έτσι για τη γυναίκα. Γιατί την ξέρεις? Όχι. Τότε. Δεν μπορούμε να ασχολούμαι συνέχεια με το κρεβάτι του Πέτρου. Βρε παιδί μου, στο λέω γιατί μπορεί να τον γνωρίσουμε με μια φίλη μας. Τον Πέτρο. Ναι. Με μια φίλη μα. Ναι. Ποια φίλη μα? Την τώρα τη Θεοδοσίου, Φερρυπίν. Έχει ένα χρόνο που έχει χωρίσει το καημένο το κορίτσι και έχει μαραζώσει. Τι λες, δεν είναι ωραία ιδέα να τους γνωρίσουμε? Γιατί να του γνωρίσουμε? Πας και γίνει καμιά κατάσταση. Τώρα δηλαδή θα ψάχνουμε να του βρούμε και νύφη του Πέτρου. Έλα, Μαριάννα, τώρα ψάχνουμε να βρούμε και νύφη του Πέτρου. Απλώς το κουβέντιασαμε την τώρα και είπαμε να βρεθούμε κάνα βραδάκι όλοι μαζί, να φάμε, να είναι και ο Πέτρος. Θα το έχει προχωρήσει το συνοικέσιο. Γιατί σε πειράζει? Όχι βέβαια. Αλλά για να πω την παύρη μου αλήθεια, ότι θα κρατούσα και το φανάρι στον Πέτρο, ούτε που το είχα φανταστεί.